Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο κύριος Παναγιώτης Κουρής, είναι CEO της Office Line. Η Office Line είναι μία από τις πιο δυναμικές ελληνικές εταιρείες τεχνολογίας, πρωτοπόρα της τεχνητής νοημοσύνης στην Ελλάδα. Παρακαλώ, υποδεχθείτε στη σκηνή τον κύριο Παναγιώτη Κουρή, CEO της Office Line. Καλησπέρα σας και από εμένα. Είναι μια πραγματικά σημαντική μέρα η σημερινή. Είμαι από το πρωί σε αυτόν τον υπέροχο χώρο. Έχω παρακολουθήσει τις ομιλίες που έχουμε δει εδώ. Έχω δει και το πρωί με τους 15 συνεργάτες που κινούνται γύρω από το AI. Είναι πραγματικά μια μέρα που τη θεωρώ ορόσημο για την τεχνολογία στη χώρα μας. Να ευχαριστήσουμε τη Microsoft που έκανε αυτό το event για να δούμε όλοι μας ότι σε αυτή τη χώρα σήμερα υπάρχουν συνεργάτες, υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν μυαλά που μπορούν να πάνε και την οικονομία μας στο επόμενο βήμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία που μας δίνετε. Εγώ από την πλευρά μου θα έρθω να μοιραστώ μαζί σας πώς εμείς έτσι ονειρευόμαστε το νέο περιβάλλον εργασίας. Και η αλήθεια είναι ότι σήμερα τουλάχιστον το λιγότερο που έχουμε κατανοήσει είναι ότι ο κόσμος αλλάζει. Και αλλάζει με πολύ γρήγορες ταχύτητες. Διάβαζα μία μελέτη που λέει ότι για τις αλλαγές που θα ζήσει η ανθρωπότητά μας τα επόμενα 30 χρόνια θα είναι πολύ μεγαλύτερες από ό,τι έχουμε ζήσει τα προηγούμενα 100. Και υποψιάζουμε ότι το 30 μπορεί να είναι και αρκετά μακροπρόθεσμο. Μάλλον θα έρθουν πιο κοντά πράγματα. Από την πλευρά των αλλαγών υπάρχουν έτσι τρία factors που θα ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Εδώ υπάρχει ένας αριθμός που ξεκινάει με Z, 44 ZB. Θυμάστε παλιότερα, τέρα, γίγα, τέρα, πέτα, φτάσαμε Z. Αλλά η σημασία αυτού λέει ότι τα data αυτά θα είναι μέχρι το 2020 που κινούνται στον παγκόσμιο ιστό. Και θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι κλείνουμε πρώτο εξάμηνο το 19. Το 20 είναι μέχρι να φύγουμε, να συνειδητοποιήσουμε, να σκεφτούμε τι είδαμε σήμερα, γυρίσαμε, φτάσαμε το 20. Είναι σχεδόν του τώρα. Επίσης, μια πάρα πολύ σημαντική αλλαγή που βλέπουμε, και αυτό θα διευκολύνει πάρα πολύ τα επόμενα μας βήματα, είναι ότι το 80% των οργανισμών έχουν επιλέξει τη στρατηγική του Cloud First. Αυτό που εμείς επικοινωνούμε τα τελευταία 4, 5, 6 περίπου χρόνια Cloud First, Mobile First, βλέπουμε ότι αρχίζει και εφαρμόζεται και ένα μεγάλο ποσοστό των επιχειρήσεων έχουν εφαρμόσει τέτοιου είδους στρατηγικές εταιρείες τους. Και να είστε σίγουροι ότι είναι προς συμφέρον και μόνο. Και για να έρθω και στο σημερινό θέμα, γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη έχουν γίνει επενδύσεις πάνω από 300%. Και αυτό είναι πέρυσι. Φανταστείτε σήμερα, θεωρώ ότι το νούμερο θα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και θα είναι πάρα πολύ μεγάλο γιατί υποψιάζομαι ότι όλοι μας κατανοούμε από τη δικιά μας οπτική γωνία πώς αυτές οι τεχνολογίες μπορούν να καλυτερεύσουν τον κόσμο μας, τον τρόπο που λειτουργούμε, τον τρόπο που είμαστε μέσα στην καθημερινότητά μας. Και εμείς ως Office Line, η αλήθεια είναι ότι, όπως καταλαβαίνετε, για όσους έτσι έχουμε συνεργαστεί, δεν υπήρχε περίπτωση να είμαστε έξω από αυτό το game change. Έξω από αυτή την τεχνολογία που έρχεται να αλλάξει πάρα πολύ σημαντικές λειτουργίες, ας με επιτραπεί η λέξη, του πλανήτη. Γιατί εμείς αυτός είναι ο σκοπός μας, γι' αυτό υπάρχουμε σαν εταιρεία. Γιατί μας αρέσει η τεχνολογία, είναι το πάθος μας και θεωρούμε ότι μπορούμε να καταφέρουμε όλοι μαζί υπέροχα πράγματα. Είμαστε 22 χρόνια στην ελληνική αγορά. Η αλήθεια είναι το ότι έχουμε δει και το ταξίδι από τις παλαιότερες τεχνολογίες. Με θυμάμαι στην ήμουν πρώην μηχανικός, Novell με BNC και τέτοιες τεχνολογίες. Και σήμερα μιλάμε για wow πράγματα. Για πράγματα που μέχρι πριν 5 χρόνια δεν θα μπορούσαμε καν να τα φανταστούμε. Και σήμερα συμβαίνουν μπροστά μας, τα βλέπουμε. Εμείς ξεκινήσαμε στα 22 χρόνια πορείας μας ως ένας system integrator στην Ελλάδα. Πήραμε μια στρατηγική απόφαση πριν λίγα χρόνια, 7-8, να βγούμε έξω από αυτό που λένε οι business, το comfort zone. Πήραμε μια απόφαση ότι καλό ήταν το operation τα τελευταία χρόνια, αλλά πρέπει κάτι να κάνουμε. Θέλουμε να αλλάξουμε. Έτσι, κάναμε τον εσωτερικό μας μετασχηματισμό, καταφέραμε να αποκτήσουμε πελάτες εκτός από την Ελλάδα
στην Κύπρο, στη Μάλτα, στην Ολλανδία και στον Καναδά. Η ουσία είναι ότι έχουμε καταφέρει αυτοί οι πελάτες να μπορούν να κατανοήσουν την τεχνολογία και την υπεραξία της τεχνολογίας. Γι' αυτό μας έχουν εμπιστευτεί, γι' αυτό έχουμε εφαρμόσει αυτές τις λύσεις και εκτός της χώρας μας. Και αυτό είναι και μια απάντηση ως προς το μένω, φεύγω, όχι, μένουμε και θα επιχειρούμε έξω. Μένουμε για να δώσουμε τεχνογνωσία έξω. Μένουμε γιατί έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα να κάνουμε. Και έχουμε τα skills, έχουμε τα φορτία, έχουμε τις ομάδες να δώσουμε γνώση στον έξω κόσμο, στον πλανήτη. Γιατί σε πολλά πράγματα είμαστε πολύ καλύτεροι. Αυτό που έχουμε εμείς, το think out of the box, δεν το έχουν καν σκεφτεί να το εφαρμόσουν. Και εμείς έτσι απλά ζούμε. Και είναι η υπεραξία μας για να μεταφέρουμε τεχνογνωσία έξω. Έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό ποσοστό. Εμείς κάθε χρόνο κάνουμε ένα ετήσιο ερωτηματολόγιο προς τους πελάτες μας και για φέτος, για πρώτη φορά πέρυσι το 92, φέτος το 95% των πελατών μας απάντησε ότι είναι ευχαριστημένοι. Βέβαια, το marketing μου είπε ότι είναι εκστασιασμένοι. Έχω κάποιους από εσάς εδώ που είμαστε εκστασιασμένοι με τις τεχνολογίες, που μας αρέσουν αυτά που υλοποιούμε, που ζούμε με το πάθος για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα στις επιχειρήσεις μας και στην προσωπική μας ζωή. Έχουμε αρκετά καλή τεχνογνωσία, έχουμε 11 competencies, εξειδικεύσεις, να το πω έτσι ελληνικά, από την πλευρά της Microsoft. Ό,τι αφορά το οικοσύστημα του cloud, έχουμε τις ψηλότερες πιστοποιήσεις και μέχρι και την προηγούμενη εβδομάδα η ομάδα των μηχανικών μας είχε περισσότερες από 100 Microsoft πιστοποιήσεις. Λέω μέχρι την προηγούμενη, γιατί χθες το βράδυ στο LinkedIn είδα ακόμα 3 πιστοποιήσεις. Ευχαριστώ και συγχαρητήρια στην ομάδα που συνεχόμενα επενδύει στις γνώσεις και στο readiness. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό επίτευγμα είναι ότι είμαστε οι μοναδικοί fast track partners για Ελλάδα και Κύπρο. Να πω εντάχει τι σημαίνει fast track. Fast track είναι ένα πρόγραμμα που έφερε η Microsoft για να βοηθήσει τους πελάτες, τους συνεργάτες, να εφαρμόσουν τις τεχνολογίες πιο εύκολα μέσα στον οργανισμό τους. Να το πω usage and adoption. Είναι ένα πλεονέκτημα που έχουν οι πελάτες που έχουν τα προϊόντα Microsoft και εμείς είμαστε ο συνεργάτης που μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτές τις μεθοδολογίες. Είναι πλεονέκτημα, μπορείτε να το αξιολογήσετε, να το αξιοποιήσετε και να είστε σίγουροι μόνο κέρδος και βοήθεια έχετε να λάβετε από αυτό το πρόγραμμα της Microsoft. Έχουμε βραβευτεί και μάλιστα πρόπερση εδώ στο Summit είχαμε μια βράβευση από την ίδια τη Microsoft σε συνδυασμό για τις υπηρεσίες που έχουμε on Azure. Τελευταία βράβευση που πήραμε, δεν θα πω όλες οι υπόλοιπες, δεν θέλω να σκουράσω, είναι πριν 1,5 μήνα για τα Business Excellence Awards. Καταφέραμε την τελευταία εξαετία να τριπλασιάσουμε τζίρο, να τριπλασιάσουμε προσωπικό, αλλάξαμε κτίρια, έχουμε ένα φοβερά υγιές growth και αυτό το οφείλουμε κυρίως στην αγορά που μας εμπιστεύεται και βλέπουν την υπεραξία των υπηρεσιών μας. Μία εικόνα 1000 λέξεις λέει το marketing, εδώ απεικονίζονται σε αυτό το infographic που μας έχουν φτιάξει, απεικονίζονται πάρα πολλά έτσι, achievements και ωραία πράγματα που έχουμε καταφέρει μέσα στην εταιρεία. Και για να δούμε λίγο και πώς έρχονται οι αλλαγές, η αλήθεια είναι ότι το cloud, αυτό που συζητάγαμε πριν λίγα χρόνια, έχει έρθει, έχει αλλάξει τον κόσμο, έχει αλλάξει τον τρόπο που λειτουργούμε, που σκεφτόμαστε, που εργαζόμαστε. Και δεν θέλω να ακούσω πάλι σε πηγαδάκι έξω του cloud or not. Τελείωσε η συζήτηση. Την κάναμε πριν 5 χρόνια, τα αποφασίσαμε ότι θα οδηγηθούμε στο cloud. Για 1000 λόγους. Άρα, αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι η αγορά είναι ήδη on board και ο ρόλος μας είναι να έχουμε την καλή τεχνολογία, αυτό που λέμε το live on cloud. Move to cloud, κλείσαμε, αποφασίσαμε. Live on cloud είναι το μέλλον, τα επόμενα πράγματα που πρέπει να δούμε μαζί σας. Και υπάρχουν 3 πολύ βασικοί πυλώνες που κάνουν τη ζωή πιο όμορφη, πιο ενδιαφέρουσα και κρύβει πάρα πολύ έτσι όμορφα μυστικά. Οι 3 πυλώνες είναι, ακούσατε πάρα πολύ σήμερα για data. Η αλήθεια είναι ότι πίσω από τα δεδομένα κρύβονται τα πιο σημαντικά μυστικά. Και επειδή τα δεδομένα παράγονται με απίστευτα εκθετικό χρόνο, είναι πολύ σημαντικό να εντοπίσουμε πού είναι η μαγεία τους, πού υπάρχει ουσία και εκεί να έρθουμε γρήγορα να τα τραβήξουμε και να τα επεξεργαστούμε με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο.
Στο cloud έρχεται τα εργαλεία, γιατί καταλαβαίνετε ότι με όλα αυτά τα δεδομένα πριν υπήρχε 44Z. Δεν υπάρχει data center που μπορεί να τα εκμεταλλευτεί, ούτε καν να περάσουν απ' έξω. Άρα το cloud έρχεται να μας δώσει τα κατάλληλα εργαλεία, να μας δώσει security, να μας δώσει computing on demand, να μας δώσει έτοιμες πατέντες, έτοιμα εργαλεία, πράγματα που μπορούμε να χτίσουμε για να καταφέρουμε να αρχίσουμε να μυριζόμαστε τα data μας, να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, τι μυστικά έχουν να μας αποκαλύψουν. Και έρχεται on the top το AI να δώσει τη μαγεία των δεδομένων. Γιατί πραγματικά, εάν σκεφτούμε σήμερα τι έχουμε δει αυτές τις ώρες, είναι μόνο πράγματα μαγευτικά. Είδαμε ότι πώς μπορούν να κινούνται τα αυτοκίνητα μόνα τους, πώς είχαμε προβληματισμούς για μικρά παιδιά, ποιο θα είναι το μέλλον που θα τους αφήσουμε, σίγουρα θα είναι τεχνολογικό. Είδαμε ότι μέσα από το artificial intelligence, από την έξυπνη αυτή τεχνητή νοημοσύνη, μπορούμε να έχουμε λειτουργίες όχι μόνο για το εταιρικό συμφέρον, αλλά για το συμφέρον της κοινωνίας και νομίζω εκεί είναι το μεγάλο μας στοίχημα. Εκεί πρέπει να επενδύσουμε, εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Γιατί όσο η κοινωνία μας είναι καλύτερη, όσο εμείς η καθημερινότητά μας είναι καλύτερη, θα είναι καλύτερα και οι επιχειρήσεις και οι οικογένειές μας και η οικονομία και ό,τι άλλο έρχεται επακόλουθα από εμάς. Γιατί ναι μεν μηχανική, ναι μεν αυτά που είδαμε λίγο Hollywood robot, αλλά και στην αρχή και στο τέλος της ημέρας ανθρωποκεντρικά είναι τα πράγματα. Ο άνθρωπος ζει στον πλανήτη, ο άνθρωπος το δημιουργεί και δυστυχώς τον καταστρέφει και λίγο. Εμείς, το στόχος μας είναι να καταφέρουμε σε κάθε πελάτη, σε κάθε εργαζόμενο, σε κάθε επαγγελματία, να του δώσουμε την ευκαιρία να εκμεταλλευτεί την κατάλληλη τεχνολογία, τα απαραίτητα εργαλεία για να έχει ένα καλύτερο περιβάλλον, αυτό που λέμε το modern workplace, με την μαγεία όμως του intelligence. Γιατί αυτό θέλουμε. Θέλουμε λίγο επιπλέον εξυπνάδα. Αυτό που συζητήσαμε πιο πριν, intelligence cloud, intelligence edge, έρχεται να βελτιώσει την καθημερινότητά μας. Και αυτός είναι και ο σκοπός. Αλλιώς τι να το κάνουμε. Και πριν δουλεύαμε. Εάν δεν έρθει να φέρει κάτι καλύτερο για εμάς, δεν υπάρχει και λόγος να υπάρχει. Και σίγουρα φέρνει καλύτερα πράγματα. Εάν δείτε όσο αρχίζουμε και εφαρμόζουμε τις τεχνολογίες μέσα στην καθημερινότητά μας, μέσα στις επιχειρήσεις μας, έρχεται η καμπή προς το συμφέρον, προς ένα καλύτερο τρόπο εργασίας, προς μια καλύτερη καθημερινότητα. Και έρχονται προκλήσεις βέβαια, γιατί αυτό που λέμε ότι αλλάζει το περιβάλλον εργασίας έχει κάποια thresholds τα οποία τα προσδιορίζουν. Η αλήθεια είναι ότι πάρα πολύ χρησιμοποιούμε γύρω από social media, ακόμα και τώρα που μιλάμε, παράγουμε content, live view, LinkedIn, like, Facebook, Instagram, chat, όλα αυτά τα καλούδια εκεί έξω, παράγουμε content. Οι πιο πολλοί έχουμε 3, 4 και περισσότερα devices, laptop, desktop, mobile της εταιρείας, mobile personal. Μόλις έβγαλα 4. Φανταστείτε και πόσα άλλα είναι πιο πίσω. Υπάρχει κάτι που ζούμε αυτή τη στιγμή για πρώτη φορά στην ανθρωπότητα στο επιχειρησιακό περιβάλλον. Είναι η πρώτη φορά που μέσα στο ίδιο εργασιακό περιβάλλον έχουμε 5 διαφορετικές γενιές και με ένα τεράστιο gap. Έχουμε σε υψηλές θέσεις, λίγο πιο, χωρίς να με παρεξηγήσετε, λίγο πιο legacy κουλτούρες και έχουμε σε πιο νέες θέσεις, έρχονται οι millennials να κάνουν disrupt όλο το περιβάλλον εργασίας. Και εμείς πρέπει αυτούς τους δύο κόσμους να τους ενώσουμε. Να καλύψουμε την ανάγκη του millennial που δεν θέλει να ξέρει αν βρίσκεται κάπου physically το κατάστημα της τράπεζας, mobile only, και από την άλλη είναι και ο παραδοσιακός οικονομικός που θέλει να περάσει να πιει τον καφέ με τη διευθυντή. Πρέπει να ενώσουμε αυτές τις δύο κουλτούρες. Γιατί και οι δύο αυτοί οι ρόλοι έχουν ως σκοπό το συμφέρον της επιχείρησης. Και εμείς από την πλευρά μας, ως IT consultants, είναι ο ρόλος μας να φέρουμε τα κατάλληλα εργαλεία να ενώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους και να έχουμε ένα πιο efficient, πιο παραγωγικό περιβάλλον. Και αλλάζει και ο τρόπος που λειτουργούμε. Αυτό το βλέπουμε αρκετά πιο έντονο, το βλέπουμε σχεδόν καθημερινά, ότι ο τρόπος λειτουργίας είναι πιο πολύ teamwork. Είμαστε πιο πολύ σε μικρές ομάδες, project-based. Υπάρχει αρκετό trend εκεί γύρω από το agility.
τι έχουμε ένα έργο. Μια ομάδα 5 άτομα, fast, να κινηθούμε γρήγορα, να πάρουμε αποφάσεις, να βγάλουμε ένα result, να πάμε στο αμέσως επόμενο. Και εκεί χρειάζεται να δώσουμε τις κατάλληλες λύσεις. Και από όλο αυτό προκύπτει ένα πρόβλημα. Πάντα υπάρχει ένα πρόβλημα, το καταλαβαίνετε, δεν είναι μαγικά όλα. Το πρόβλημα που προκύπτει και έχει και μεγάλο impact είναι το ότι μέσα σε αυτή την ταχύτητα, μέσα σε όλη αυτή την πληροφορία, μέσα σε όλα αυτά που συμβαίνουν με ηλικιώδες ταχύτητες, υπάρχει ένα penalty που λέει το multitasking. Όλοι πιεζόμαστε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, να απαντήσουμε σε email, να κάνουμε chat, να κάνουμε ένα video call, να απαντήσουμε κάπου σε μια κλήση, να μιλήσουμε με τη γραμματεία, να κλείσουμε 3 meetings και αυτό έχει ένα impact περίπου στα 650 billion το χρόνο. Και καταλάβουμε ότι εμείς ότι αυτό το impact είναι πάρα πολύ μεγάλο, ό,τι έρχεται και έξω θα έρθει και σε εμάς. Λάβαμε πολύ σοβαρά υπόψη μας ότι χρειάζονται πράγματα μέσα στο modern workplace, ότι οι διακοπές δεν είναι όλες ίδιες, ότι χρειάζεται να έχουμε ένα micro-productivity για να φέρουμε γρήγορα τα αποτελέσματα και προφανέστατα θέλουμε και διάλειμμα να διάσει λίγο το μυαλό μας από όλο αυτό το everyday. Έτσι, εμείς αξιοποιήσαμε τις τεχνολογίες που σήμερα είδαμε σε ένα πάρα πολύ μεγάλο εύρος και είπαμε το εξής. Λέμε, αφού τόσο άλλως ό,τι και να κάνουμε τώρα πια έχει ένα digital footprint. Έχουμε τα ψηφιακά μας αποτυπώματα. Στέλνουμε mail, εδώ μιλάω, υπάρχει ψηφιακό αποτύπωμα, παρόλο που είμαι σε physical layer. Και αυτά τα αποτυπώματα βρίσκονται πάντα κάπου. Γιατί εμείς να μην τα εκμεταλλευτούμε με έναν ωραίο τρόπο, να ενώσουμε τις τελείες και να καταλάβουμε όταν εγώ έχω ένα email και τρέχω ένα έργο, από το να διαβάσω ένα mail chain με 300 replies to all, να έρθει το σύστημα και να μου φέρει το αποτέλεσμα. Και να γλιτώσω ένα πάρα πολύ μεγάλο χρόνο από την καθημερινότητά μου. Έτσι, εφαρμόσαμε λειτουργίες, πιάνουμε αυτό που λέμε εμείς τις συνήθειες, ξέρουμε συνήθως πότε κάνουμε login στο γραφείο, πότε είμαστε offline, ποιες ώρες συνήθως κάνουμε τα meeting μας, πώς κάνουμε collaborate με τις ομάδες, sales meeting, marketing meeting, board meeting. Υπάρχουν τελικά, αν τα παρατηρήσουμε λίγο, βγούμε έξω και τα παρατηρήσουμε, υπάρχουν patterns. Και επειδή εμείς δεν έχουμε το χρόνο να τα παρατηρήσουμε, έχουμε τις μηχανές. Και οι μηχανές τα παρατηρούν, σκέφτονται, τους βοηθάμε με λίγο αλγόριθμο και μας βοηθάνε πάρα πολύ στο να κάνουμε πιο efficient τον τρόπο που λειτουργούμε. Κλείνοντας, νομίζω ότι ο κόσμος δεν είναι ότι αλλάζει. Ακούσαμε πάρα πολύ data is the new fuel, το χρησιμοποιώ και εγώ. Εγώ θα πω και κάτι ακόμα. AI is the new electricity. Είναι πραγματικά το εργαλείο που θα κάνει motivate και θα δώσει ενέργεια για να πάμε το επόμενο βήμα, για να δώσουμε μεγαλύτερη υπεραξία. Και είναι η στιγμή που έχουμε πάρει την απόφαση ότι τώρα πια ο κόσμος άλλαξε. Και εμείς στην Office Line είμαστε οι κατάλληλοι συνεργάτες να πάμε μαζί αυτό το ταξίδι, να απολαύσουμε μαζί τις προκλήσεις και να φέρουμε καλύτερα αποτελέσματα για να έχουμε όλοι μας ένα καλύτερο αύριο. Αυτά από την πλευρά μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Παναγιώτη, πραγματικά θαύμασα και το πάθος σου και τα επιτεύγματα της εταιρείας. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι αξιοθαύμαστα και αυτό που είπες, ότι αυτό που έχει σημασία είναι να μην φεύγουμε έξω ή να φεύγουμε έξω για να φέρνουμε τεχνογνωσία, να είμαστε εδώ και να παλεύουμε εδώ. Άρα είμαι σίγουρος ότι είσαι πολύ αισιόδοξος για το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης στην Ελλάδα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μια λέξη λίγο τεχνολογική. Είμαι by design αισιόδοξος, στο φίλο μου, στο DNA. Αλλά αυτή τη στιγμή και ιδίως μετά από αυτό το event, που βλέπουμε ήδη σήμερα, είναι 14 συνεργάτες που επενδύουν σε αυτές τις τεχνολογίες. Έχουν προϊόντα. Δεν είναι κάτι που το είδαμε κάπου στην Αμερική σε ένα συνέδριο και μας το είπε ένας φίλος μας. Θεωρώ ότι η χώρα μας έχει να δώσει πάρα πολλά πράγματα στην κοινότητα της πληροφορικής με την ευρύτερη έννοια. Έχουμε να δώσουμε πράγματα, έχουμε να δώσουμε αξία, έχουμε φανταστικά μυαλά και αυτό το αποδεικνύουμε σε όλα τα πανεπιστήμια. Πάντα είναι κάποιος Έλληνας top. Αυτό που θέλουμε είναι να έρθουν πιο κοντά μας, να μείνουμε στο γραφικό πάρα πολύ ωραίο περιβάλλον της Ελλάδας και από εδώ να παράξουμε όλα αυτά τις ομορφιές που μπορούμε να δώσουμε στον κόσμο. Είδα ότι είστε μία από τις εταιρείες στο Innovators Hub στον πρώτο όροφο. Τι σε έκανε να ασχοληθείς τόσο νωρίς με την τεχνητή νοημοσύνη στην Ελλάδα? Εκτός από την τρέλα μου με την τεχνολογία, η αλήθεια είναι ότι εμείς είμαστε στρατηγικά, έχουμε επιλέξει να κινούμαστε με τις τεχνολογίες της Microsoft.
Είδαμε από νωρίς, όταν κάναμε early cloud adoption και φέραμε αυτές τις νέες τεχνολογίες, καταλάβαμε από νωρίς ότι αυτό που βλέπαμε και φανταζόμασταν και σκεφτόμασταν τα βράδια πώς ήταν καλύτερη η ζωή μας, βλέπαμε στη γωνία ένα φως να έρχεται να μας πλησιάζει. Και επιλέξαμε να μην το περιμένουμε, αλλά να τρέξουμε να πιάσουμε εμείς το φως. Έτσι, επιλέξαμε στρατηγικά να είμαστε από τους πρώτους, να βγούμε, να ζήσουμε την εμπειρία, να ζήσουμε τις αποτυχίες μας, να μάθουμε από αυτές για να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα και να ζούμε καλύτερα. Δηλαδή, στο τέλος της ημέρας, εμείς δουλεύουμε για να κοιμόμαστε τα βράδια. Αυτή είναι η άσκησή μας. Πολύ σωστό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.